Τα τελευταία χρόνια η βία κατά των γυναικών έχει γνωρίσει σημαντική αύξηση. Υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός θυμάτων που δεν θέλει, που δεν μπορεί να φτάσει σε επαφή με τις υπηρεσίες υποστήριξης. Η βία όμως κατά των γυναικών είναι σε σημαντικό βαθμό και ζήτημα κουλτούρας και στερεοτύπων. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε σήμερα με την κυρία Δέσποινα Λιμνιωτάκη, κοινωνική ψυχολόγο, συνιδρύτρια της Healing Tree Community for Mental Health, που θα μας βοηθήσει να βάλουμε τα πράγματα στη σωστή τους διάσταση και να κατανοήσουμε, ως ένα βαθμό τουλάχιστον, γιατί υπάρχει αυτή η αύξηση στη βία κατά των γυναικών, πού οφείλεται και σε ποιο βαθμό η πανδημία έχει οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερη βία. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Λιμνιωτάκη, για αυτή τη συζήτηση. Καλησπέρα σας, κυρία Λιναρτάτου. Σας ευχαριστώ εγώ για την πρόσκληση. Κυρία Λιμνιωτάκη, σύμφωνα με τα Ηνωμένα Έθνη, το 35% των γυναικών παγκοσμίως έχει υποστεί ενδοοικογενειακή σεξουαλική βία. Είναι ένα γεγονός πολλών ετών που φαίνεται ότι εξακολουθεί να έχει πολύ μεγάλες διαστάσεις. Γνωρίζουμε τα αίτια, γιατί υπάρχει αυτή η τόσο μεγάλη άσκηση βίας απέναντι στις γυναίκες και υπάρχουν χώρες οι οποίες αντιμετωπίζουν μεγαλύτερο πρόβλημα και άλλες μικρότερο. Μπορούμε να υποψιαστούμε τα αίτια. Θα ήθελα να πω, ξεκινώντας, ότι η βία που στρέφεται κατά των γυναικών δεν καλεί μόνο για την ευαισθητοποίηση ατόμων και ομάδων μια συγκεκριμένη μέρα του χρόνου, με την ταυτόχρονη διοργάνωση εκδηλώσεων, ομιλιών και διαλόγου πάνω στο θέμα, αλλά κάνει επιτακτική από εμάς την ανάγκη να κατανοήσουμε τη διάστασή του και την πολυπλοκότητά του, με ακριβώς αυτό το στόχο, δηλαδή να βρούμε και τα αίτια, αλλά και να μπορούμε να χαράξουμε πολιτικές πρόληψεις. Γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι η βία που στρέφεται στις γυναίκες αποτελεί μία από τις πιο συνηθισμένες παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ως εκ τούτου, βρισκόμαστε σε μία πολύ δύσκολη χρονική στιγμή, κατά την οποία πρέπει να σταθούμε και ως χώρα, αλλά και ως άτομα, ομάδες, κοινωνία των πολιτών, στο ύψος των περιστάσεων και να δεσμευτούμε απέναντι στην αλλαγή. Και ποια θα είναι αυτή η αλλαγή? Αφενός η προάσπιση των δικαιωμάτων, αλλά αφετέρου πολύ περισσότερο η χαρτογράφηση των διαδρομών αυτής της βίας. Επίσης, ξεκινώντας, θέλω να αναφέρω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο συνδιαλεγόμαστε σε σχέση με τη βία που στρέφεται στις γυναίκες. Γιατί προτού αναρωτηθούμε, όπως κάνουμε μέσα από τις καμπάνιες ευαισθητοποίησης, το γιατί πολλές γυναίκες διστάζουν ή φοβούνται να μιλήσουν για την ιστορία τους, θα χρειαστεί να θυμηθούμε ότι αρκετές ομάδες βοήθειας προς τις γυναίκες ή και ανεξάρτητες φωνές γυναικών ή ομάδες φεμινιστικές, ας πούμε, που έκαναν αυτό το θέμα, έκαναν αναφορά σε αυτό το θέμα, έκαναν μία πολύ σοβαρή προεργασία, αλλά την έκαναν σε ένα είδος περιθωρίου. Την έκαναν με δισταγμό, με μία συστολή και την έκαναν με αμφισβήτηση, γιατί αυτό το μήνυμα έπαιρναν ως απάντηση από το περιβάλλον στο οποίο τολμούσαν να κινηθούν. Υπήρχε λοιπόν ένα είδος περιθωρίου, στο οποίο οποιαδήποτε αναφορά στην βία κατά των γυναικών θεωρούνταν απλά γυναικείο θέμα, φυσικά με την υποτιμητική έννοια του επιθέτου και με μία κακώς εννοούμενη αναφορά επίσης στο πώς λειτουργούν, σκέφτονται και τι επιθυμούν να δουν οι γυναίκες να αλλάζει. Ακόμα στα κοινωνικά δίκτυα βλέπουμε πολλές φορές το θέμα να συνδέεται από την πολιτική ορθότητα μέχρι τον δικαιωματισμό ή να χαρακτηρίζεται ως απλή γυναικεία ιστερία. Έχουμε κάνει βήματα σε σχέση με αυτό και είναι πολύ συγκινητικό το γεγονός ότι έχουμε κάνει βήματα, αλλά ακόμα χρειάζεται να μπορούμε να συζητάμε κατάματα και με ειλικρίνεια και θεωρώντας και αξιολογώντας όλες τις πλευρές αυτού του φαινομένου, έτσι ώστε να μπορέσουμε, όπως είπα και στην αρχή, να οδηγηθούμε και σε πολιτικές πρόληψεις, αλλά και να δούμε ακριβώς όλα αυτά τα πράγματα που βρίσκονται στο σκοτάδι. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή να αποσαφινιστεί κάτι όταν ακόμα μεταξύ μας έχουμε ταμπού, επικοινωνούμε με ταμπού. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι επί χρόνια το θέμα της βίας που στρέφεται στις γυναίκες βρισκόταν σε ένα επίπεδο διαχείρισης αποκλειστικά από συλλόγους και ακτιβιστικές ομάδες, οι οποίες βεβαίως είχαν καλή πρόθεση και όπως είπα πριν έκαναν πολύ σοβαρή δουλειά, αλλά δεν μπορούσαν από μόνες τους αυτές οι ομάδες να χαράξουν πολιτικές. Δεν μπορούσαν να οδηγηθούν σε λήψη αποφάσεων. Πολύ απλά επειδή δεν ήταν κοντά στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω ότι το θέμα της βίας θεωρούνταν θέμα χαμηλής πολιτικής προτεραιότητας και δεν βρήκε ποτέ τη θέση του σε κάποια καμπάνια προεκλογική οποιοδήποτε υποψηφίου κόμματος εκλογών.
Μόνο πρόσφατα βλέπουμε να υπάρχει αυτή η ενεργοποίηση και εξακολουθώ να λέω ότι αυτό γίνεται με μεγάλη ανακούφιση όλων των ανθρώπων, όλων εμάς και εσάς που έχουμε ασχοληθεί με το θέμα διερευνητικά, το έχουμε μελετήσει και είμαστε έτοιμοι μάλιστα από κοινού να προσφέρουμε και γνώσεις και την εμπειρία από όλες αυτές τις επαφές που είχαμε και με γυναίκες και με περιστατικά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να οδηγηθούμε σε συμπεράσματα ασφαλή. Συνεπώς, την περίφημη μέρα κατά της βίας των γυναικών, το να καταδικάζουμε τη βία έτσι απλά ως δήλωση, δεν σημαίνει τίποτα, το γνωρίζουμε όλοι, το καταλαβαίνουμε, πιστεύω, δεν προσφέρει τίποτα στα θύματα ή στους κακοποιητές τους, αλλά αυτό που υπονοούμε όλοι επιτέλους και όχι απλά υπονοούμε αλλά επιθυμούμε είναι να ξεβολευτούμε και να μπορέσουμε να μιλήσουμε ανοιχτά για όλες τις πτυχές του τόσο σοβαρού θέματος. Σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και Ελλάδας έχουν γίνει βήματα, κυρία Λιμνιωτάκη, έτσι ώστε αυτά τα εγκλήματα να μην είναι, γιατί με βάση όλα αυτά που μας λέτε, που μας εξηγείτε, θα τα χαρακτήριζα αόρατα. Είναι εγκλήματα που λίγο τα βάζουμε έως πολύ κάτω από το χαλί. Έχουν γίνει βήματα έτσι ώστε να είναι πιο εύκολη πια η καταγγελία από τις γυναίκες και να προστατεύονται. Υπάρχουν πάρα πολλά κράτη που έχουν να μας δείξουν τέτοια θέματα, τέτοιες καλές πρακτικές που έχουν να μας στείλουν υλικό έτσι ώστε να ενημερωθούμε και να εκπαιδευτούμε πάνω σε αυτό το θέμα της βίας κατά των γυναικών. Και επίσης η χώρα μας τα τελευταία χρόνια είναι πολύ ανοιχτή στο να λάβει γνώση, στο να μιλήσει, στο να συνεργαστεί και στο να δημιουργήσει συνέργειες πάλι σε σχέση με αυτό το θέμα. Εξού και σε πιο προηγμένα στην κοινωνική πρόνοια κράτη, όπως για παράδειγμα στην Αυστραλία, έχουν μετατοπιστεί και οι προτεραιότητες σε σχέση με το θέμα της βίας. Και για παράδειγμα, οι καμπάνιες που ακόμα σε εμάς, στη χώρα μας, βρίσκονται στο επίπεδο μήλα, που ενθαρρύνουν περισσότερες γυναίκες να μιλήσουν για την ιστορία τους. Φυσικά δεν έχουν καταργηθεί, αλλά έχουν προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα στο να λάβουν υπόψη τους και τον άνδρα, τον κακοποιητή και το πώς αυτός μπορεί να λειτουργεί και γιατί το κάνει αυτός. Άρα το ερώτημα έχει μετατοπιστεί από το μίλα και το γιατί δεν μιλάει και το γιατί δεν φεύγει μια γυναίκα στο γιατί το κάνει αυτός. Υπάρχουν και άλλα ερωτήματα σε σχέση με τους, δηλαδή έχουν μπει και οι άνδρες πλέον σε αυτή την έρευνα, όχι απλά γιατί δεν φεύγει μία γυναίκα από μία κακοποιητική σχέση ή από ένα κακοποιητικό περιβάλλον, πράγμα εξαιρετικά δύσκολο, διότι βρίσκεται σε μία υποβαθμισμένη ψυχική κατάσταση και κοινωνικο-οικονομική κατάσταση σε σχέση με τον θήτη της. Αλλά τώρα όμως μπορούμε να κοιτάξουμε και άλλα θέματα, όπως για παράδειγμα, γιατί και ένας άνδρας δεν φεύγει από την κακοποιητική σχέση την οποία έχει σχηματίσει ο ίδιος. Τι είναι αυτό που τον γοητεύει σε μια σχέση εξουσίας, σε μια σχέση μέσα από την οποία κρατάει δέσμια μια γυναίκα σε καθεστώς υποτίμησης, σε καθεστώς υποβάθμισης, εκμυδένισης της προσωπικότητάς της. Τι είναι αυτό, πώς γεννήθηκε αυτό στο μυαλό του, πώς μεγάλωσε, πώς ανατράφηκε μέσα του όλη αυτή η συμπεριφορά που τελικά βγαίνει προς τα έξω, ξερνάει, θα μου επιτρέψει τη λέξη, ως σύμπτωμα. Και επίσης, γιατί δεν μιλούν οι άνδρες για το θέμα του ότι είναι οι ίδιοι οι κακοποιητές γυναικών. Γιατί καταλαβαίνετε και είναι πολύ θέμα ταμπού ακόμη στη χώρα μας να το συζητήσουμε αυτό. Αλλά στα κέντρα αποκατάστασης του εξωτερικού, για παράδειγμα στην Αυστραλία ή στη Γαλλία ή στην Αγγλία, που υπάρχουν τέτοια κέντρα αποκατάστασης για άνδρες κακοποιητές, μαθαίνουμε και τις ιστορίες της εξέλιξης μιας κακοποιητικής σχέσης από μία άλλη πλευρά, όχι φυσικά προκειμένου να ξεπλύνουμε ένα έγκλημα ή να ξεπλύνουμε μία βίαιη συμπεριφορά, αλλά γιατί πώς αλλιώς θα μπορέσουμε, θα καταφέρουμε τελικά να τυποποιήσουμε αυτά τα μονοπάτια που οδηγούν από το μηδέν στην εγκληματική συμπεριφορά τελικά, σε μια συμπεριφορά που βάζει τη ζωή ολόκληρη μιας γυναίκας σε κίνδυνο, εάν δεν ακούσουμε όλων των ειδών τις ιστορίες. Και κάτι άλλο όμως ακόμα, έχουν προχωρήσει και σε άλλο επίπεδο σε άλλες χώρες, αλλά όπως σας είπα, ευτυχώς βρισκόμαστε σε διαδικασία συνεργασιών αυτή την περίοδο. Στο να ακούμε τις ιστορίες των γυναικών, όχι απλά
το απόσπασμα που αφορά στην κακοποίησή τους, το οποίο βεβαίως είναι πάρα πολύ σημαντικό και ρίχνει φως στο πώς και τι έχει συμβεί σε αυτές, αλλά στην ιστορία του πώς καταλήγει ένα κορίτσι μεγαλώνοντας να ερωτεύεται ενδεχομένως έναν άντρα, να τον εμπιστεύεται, να τον ακολουθεί κάπου, να τον ακολουθεί σε μια διαπροσωπική σχέση, να τον ακολουθεί σε μια σύναψη γάμου, να τον ακολουθεί σε ένα ταξίδι με τελικά τη θυματοποίησή του ως άτομο που έχει υποστεί τράφικινγκ. Πρέπει να ακούμε τις ιστορίες από την αρχή, από το πρώτο πράγμα που κάνει, βάζει σε μια γυναίκα σε διαδικασία και σε θέση ευαλωτότητας. Όλα αυτά τα πράγματα είναι πράγματα που επιτέλους πρέπει να βγουν στο δημόσιο διάλογο με πολύ τρυφερότητα και βεβαίως με μεγάλο αίσθημα ευθύνης των ανθρώπων που θα συνομιλήσουν με αυτόν τον κόσμο, αλλά όμως πρέπει να βγουν προς τα έξω και με βάση αυτά να μπορέσουμε να έχουμε την αλφαβήτα του πώς ξεκινάει η βία και πώς συνεχίζει. Κυρία Λιμνατάκη, τι είναι αυτό που προκαλεί με βάση τις έρευνες και με βάση τις ιστορίες αυτές που λέτε ότι πρέπει να ακούμε και πρέπει να ακούν και οι ειδικοί. Τι είναι αυτό που προκαλεί αυτού του είδους τη βία εναντίον των γυναικών και τι είναι αυτό που προκαλεί και τη θυματοποίηση. Τι είναι αυτό που κάνει τις γυναίκες να μην μπορούν να φύγουν. Στην Ελλάδα βασανιζόμαστε από πάρα πολλά στερεότυπα και ρατσιστική συμπεριφορά και με τη λέξη ρατσιστική εννοώ την συμπεριφορά, την αρνητική που στρέφεται ενάντια σε ομάδες και αυτές οι ομάδες είναι οι γυναικείες ομάδες, είναι οι ομάδες των γυναικών. Για παράδειγμα, ακόμα μιλάμε για την ανασφάλεια αρκετών γυναικών να βρίσκονται σε μία σχέση που μπορεί να είναι ακόμα και κακή, αλλά όμως είναι σχέση. Η γυναίκα που βρίσκεται σε μία σχέση, δυστυχώς στη χώρα μας είναι σε καλύτερη, σε εισαγωγικά μέσα, σε καλύτερη θέση, έτσι θεωρείται από πολύ κόσμο ακόμα, από μία γυναίκα που είναι μόνη, η οποία πέφτει θύμα στερεοτυπικής συμπεριφοράς και βεβαίως και πολλών άλλων αρνητικών στερεότυπων σε σχέση με τις επιθυμίες της, με τις επιλογές της ή με κάτι που της συνέβη ή δεν της συνέβη. Είναι λοιπόν ένα θέμα ταμπού το πώς συνάπτουμε σχέσεις, το πώς καλλιεργούμε και συνεχίσουμε να συνδεόμαστε με τους ανθρώπους που δεν συζητείται ποτέ ανοιχτά από το φόβο υποβάθμισης και της προσωπικότητας μιας γυναίκας αλλά και μιας κοινότητας η οποία κουκουλώνει τέτοια περιστατικά. Επίσης, πολύ συχνά, ιδιαίτερα σε επαρχιακές περιοχές, ακούμε το ότι η βία που δεν είναι συχνή αλλά είναι μερικές φορές μπορεί να γίνει ανοιχτή με αντάλλαγμα. Αντάλλαγμα μια οργανωμένη ζωή, για παράδειγμα, συμβουλεύουν μεγαλύτερες γενιές ότι κάθεσαι στο σπίτι σου. Μην φύγεις, μην χαλάσεις το σπίτι σου. Και εδώ πρέπει να αναρωτηθούμε τι σημαίνει χαλάω, φτιάχνω ένα σπίτι, μια ζωή, μια ομάδα, μια οικογένεια και πώς μπορεί να υπάρξει, με πόσους διαφορετικούς τρόπους μπορεί να υπάρξει μια οικογένεια πέρα από μια κακοποιητική σχέση. Πολλοί άνθρωποι μπορούν να δουν τη βία από την πλευρά του τρόπου με τον οποίο έχουν μάθει να επικοινωνούν. Δηλαδή, η βία πλέον έχει μπει στην κουλτούρα μας και στον τρόπο που επικοινωνούμε και θεωρείται και λίγο ρομαντικοποίηση της καθημερινότητας. Δηλαδή, συνδεόμαστε με βία επειδή μπορεί να έχουμε μια παθιασμένη σχέση. Γενικά, πρέπει να ξέρετε ότι σίγουρα ξέρετε ότι η βία τριαμβεύει στα περιβάλλοντα στα οποία κυριαρχεί ασάφεια. Επίσης κυριαρχεί η αδυναμία μας να ρίξουμε μία ματιά στις λεπτομέρειες. Κυριαρχεί σε κλειστές πόρτες, πίσω από κλειστές πόρτες. Γι' αυτό και η πανδημία του κορονοϊού έπαιξε καταλυτικό ρόλο στον τρόπο με τον οποίο τελικά δεν βρήκαμε διεξόδους στα προβλήματά μας. Στον τρόπο με τον οποίο η συναισθηματική κακοποίηση που ονομάζεται soft abuse, δηλαδή η κακοποίηση κάτω από το όριο ανίχνευσης, συνέχισε να βρίσκεται κάτω από το όριο ανίχνευσης και μας τράβηξε πολλά βήματα πίσω από την πρόοδο που είχαμε σημειώσει πριν κλείσουν οι πόρτες της πανδημίας. Σε όλα αυτά μεγάλο ρόλο παίζει η απομόνωση του θύματος, δηλαδή θεωρώ ότι κεντρικό σημείο σε όλες τις περιπτώσεις βίας, είτε πρόκειται για βία διαπροσωπική, ακόμη και για επαγγελματική, είτε πρόκειται για ανθρώπινη δουλεία, είτε για επαγγελματική βία με την θέση των γυναικών μέσα σε οικογένειες, μέσα σε σπίτια στα οποία λειτουργούν αυτές οι γυναίκες ως βοηθοί, δεν τις βλέπουμε ποτέ, είναι πίσω από κλειστές πόρτες.
βλέπουμε το κεντρικό ρόλο, ένα κεντρικό ρόλο παίζει η απομόνωση και πολλές φορές η πλήση εγκεφάλου, ο θειοθήτης ή η ομάδα των θητών είναι οι μοναδικοί ικανοί να προστατέψουν τα θύματα, οι μοναδικοί ικανοί να διασφαλίσουν ένα υποτιθέμενο συμφέρον για αυτές τις γυναίκες. Το μοτίβο της βίας συνεχίζεται και ανακυκλώνεται. Αυτό που δεν έχουμε ακόμα καταφέρει να δούμε είναι πώς μπαίνει κανείς σε αυτό το φαύλο κύκλο. Πώς μπορούμε να εκπαιδεύσουμε κάποιον να μην μπαίνει εξ αρχής στον φαύλο κύκλο. Και πώς σε αυτό, να... κυρία Λιμνοτάκη, αναφέρεστε και στο θύμα και στο θήτη. Πώς δηλαδή και ο θήτης δεν θα μπει σε αυτό τον κύκλο και το θύμα. Αναφέρεστε και στις δύο περιπτώσεις. Ακριβώς, αναφέρομαι και στις δύο περιπτώσεις, γι' αυτό και πλέον η βοήθεια προς τα θύματα βίας χρειάζεται να είναι εξειδικευμένη. Ένα λάθος που κάνουμε πάρα πολύ συχνά είναι να ενθαρρύνουμε τις γυναίκες να μιλήσουν, που φυσικά χρειάζεται, επαναλαμβάνω και τονίζω, αλλά χωρίς να έχουμε αρκετά εκπαιδευμένο προσωπικό να ακούσει αυτές τις γυναίκες ή να ακούσει πίσω από τις λέξεις. Επίσης, χρειάζεται να δούμε την κοινωνική θεώρηση της βίας, δηλαδή να δούμε το κατά πόσο η ύπαρξή μας μέσα σε ομάδες και η επιρροή αυτών των ομάδων οδηγούν στην εκμάθηση βίων συμπεριφορών. Επίσης, κάτι άλλο, τρίτο, απουσιάζει το υλικό που μας δείχνει το πώς ακούσει εκπαιδευόμαστε ως πολίτες στην χρήση βίας. Δηλαδή, για παράδειγμα, από την λεκτική βία, από τον τρόπο που με περισσή ευκολία στα δωμάτια, τα διαδικτυακά δωμάτια διαλόγου μπορεί να εκφραστούμε απότομα, προσβλητικά, περιφρονητικά, να πέσουμε κι εμείς στο λάθος να στραφούμε ενάντια σε ομάδες γυναικών ή να ανακυκλώσουμε κάποιο στερεότυπο. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία ναι, τα κάνουμε αυτόματα, έχουμε πει σε έναν αυτόματο πιλότο και πολύ λιγότερο αναρωτιόμαστε ή εισάγουμε μία παύση ανάμεσα σε αυτό που έχουμε μάθει αυτόματα να κάνουμε μέσα από την ευκολία των γνωστικών μας συστημάτων, διότι το στερεότυπο δεν είναι τίποτα άλλο από ένα shortcut, δηλαδή κάτι το οποίο μας διευκολύνει να λειτουργήσουμε χωρίς πολύ πολύ σκέψη. Άρα ανάμεσα στο στερεότυπο και την αυτόματη συμπεριφορά πρέπει να εισάγουμε μία σκέψη και αυτό είναι θέμα, μία παύση και αυτό είναι θέμα εκπαίδευσης. Πράγμα που δεν συμβαίνει, δυστυχώς. Μα βλέπουμε, κυρία Λιμνιωτάκη, και το τελευταίο διάστημα και στην Ελλάδα ότι υπάρχει τέτοιος προβληματισμός ακόμη και στο να αποδεχτούν κάποιοι τον όρο γυναικοκτονία. Ακόμη και άνθρωποι που είναι εναντίον της βίας, όχι μόνο της βίας κατά των γυναικών, της βίας γενικότερα. Δηλαδή, είναι άνθρωποι ενός υψηλού μορφωτικού επίπεδου και υπάρχουν, το βλέπουμε και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και ειρωνίες για τον όρο γυναικοκτονία. Και αυτό δείχνει την κουλτούρα που μας περιβάλλει. Και θέλω το σχόλιο σας αυτό. Όπως επίσης διάβαζα στην εφημερίδα Guardian ένα μεγάλο ρεπορτάζ για τις γυναικοκτονίες στην Ελλάδα, και λέει ότι ακόμη και στον υπάρχοντα ποινικό κώδικα υπάρχουν ελαφρυντικά για τους δράστες που είναι ο πρώτερος έντιμος βίος, η ένδειξη μεταμέλειας, και αυτό δεν είναι κάτι που ενθαρρύνει τελικά την αντιμετώπιση της γυναικοκτονίας ως έγκλημα πάθους ή κακιά στιγμή. Έχετε πολύ δίκιο και βλέπετε πόσο χρόνο χάνουμε στην πραγματικότητα συζητώντας για το αν θα έπρεπε κάτι να ονομαστεί γυναικοκτονία ή όχι, τη στιγμή που χρειάζεται να κάνουμε σκληρή δουλειά. Επίσης, μέχρι και πρόσφατα σε εκπομπή στην οποία είχα προσκληθεί, είδα την εισαγωγή, στην εισαγωγή να αναφέρεται η φράση έγκλημα πάθους, όπως και άλλη μία στερεοτυπική εισαγωγή, ότι ο δράστης ήταν υπερανοπάσης υποψίας και τέλος πάντων ο περίγυρος και οι γείτονες έλεγαν ότι δεν είχε δώσει ποτέ δικαιώματα. Φράσεις οι οποίες ανακυκλώνουν τα ίδια λάθη, ότι και υπάρχουν και κάποια ψήγματα αλήθειας. Αυτό θα σας πω σε σχέση με το δεν είχε δώσει δικαιώματα. Πρέπει να σημειώσουμε κάτι που θα μας βοηθήσει αργότερα να λειτουργήσουμε σε περιβάλλον αποκατάστασης κακοποιητών. Ναι, πολλές φορές δεν είναι ορατή βία αν δεν έχουμε εκείνα τα μάτια τα εκπαιδευμένα για να τη δούμε.
Και δεχόμαστε ότι σε προγράμματα σοφρονισμού ένας άνδρας δεν χρειάζεται να κάνει, όχι δεν χρειάζεται, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε και να τελειώσουμε με τη διαχείριση θυμού, διότι ένας άνδρας κακοποιητής δεν πάσχει μόνο από θέμα θυμού, διότι αν έπασχε από θέμα θυμού θα τον εκδήλωνε αυτόν τον θυμό και σε κοινωνικό περιβάλλον, θα τον έδειχνε και στη δουλειά του, θα τον έδειχνε και στην ευρύτερη οικογένεια. Επιλέγει όμως να ασκήσει βία και να φερθεί με κακοποιητική συμπεριφορά απέναντι σε συγκεκριμένα άτομα ή σε συγκεκριμένες ομάδες. Οπότε εκεί κάπου μπορεί να δικαιολογηθεί και το δεν είχε δώσει δικαιώματα για το μη εκπαιδευμένο μάτι φυσικά. Όμως όλα αυτά τι μας διδάσκουν. Μας διδάσκουν ότι στην πραγματικότητα ακόμη βουλοπλέγουμε με την ανισότητα των φύλων, με την ανισότητα σε όλα τα επίπεδα και σε επίπεδα κατανόησης ενιών, η οποία δημιουργεί πολλαπλά προβλήματα, διότι καταρχάς δημιουργεί σκιώδεις σχέσεις και σκιώδη προβλήματα, δηλαδή προβλήματα τα οποία υπάρχουν και δουλεύουν από κάτω, αλλά ποτέ δεν έχουν βγει στην επιφάνεια, έτσι ώστε να μας διευκολύνουν να παρακολουθήσουμε και να καταγράψουμε όλα αυτά τα περιστατικά που θα άλλαζαν την εικόνα που έχουμε για το εύρος του φαινομένου της βίας. Φοβάμαι πολύ, κυρία Λιναρτά, ότι για κάθε γυναίκα που βρίσκει το κουράγιο και το θάρρος να καταγγείλει την βία που έχει υποστεί, υπάρχει άλλη μία η οποία δεν θα βρει ποτέ αυτή τη δύναμη και δικαιολογημένα δεν θα τη βρει, καθώς, όπως είπα και προηγουμένως, βρίσκεται σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση για να το κάνει και πολύ συχνά δεν έχει και την αμεσότητα, δεν υπάρχει η αρχή, η αρμόδια αρχή που θα ακούσει την ιστορία της και θα μπορέσει να τη διαχειριστεί. Άρα, όσο η ανισότητα θριαμβεύει, τόσο εμείς θα βρίσκουμε αυτό το πρόβλημα στο σκοτάδι ή στο περιθώριο. Ταυτόχρονα, όσο δεν εκπαιδεύουμε και τους άντρες να, όχι απλά να σκέφτονται διαφορετικά, γιατί ένα μεγάλο κομμάτι των ανδρών όντως σκέφτεται διαφορετικά, αλλά χρειαζόμαστε να μάθουν οι άντρες να ενσαρκώνουν την πρόοδο σε αυτά που κάνουν και στη θέση που αποφασίζουν να πάρουν για το θέμα της βίας. Πολύ απλά αναφέρεται το πώς μπαίνουμε σε κοινωνικά δίκτυα, σε debate γυναικοκτονίων. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε. Δεν χρειάζεται. Είναι η ώρα της ακρόασης, της ενεργητικής ακρόασης. Δεν είναι η ώρα του να πει ο καθένας την άποψή του για αυτό το θέμα. Δεν συλλέγουμε απόψεις. Συλλέγουμε καταγραφές πραγματικών ιστοριών. Συλλέγουμε πραγματικά συμβάντα, πραγματικά δράματα ανθρώπινα με στόχο τη βοήθεια προς αυτά, όχι με στόχο να αρκισευτούμε σε σχέση με το πόσο καλά γνωρίζουμε ή δεν γνωρίζουμε ή πόσο σωστοί είμαστε στην άποψή μας ή δεν είμαστε σωστοί. Και πιστεύω ότι έχουμε και ένα άλλο θέμα τώρα με την πανδημία. Πολλές φορές ακούμε τη φράση ότι η πανδημία έφτασε το σύστημα υγείας στα όρια του. Εγώ θεωρώ προσωπικά ότι δεν έχει φτάσει το σύστημα υγείας στα ωριά του, έχει φτάσει το σύστημα στα ωριά του, γιατί γενικά, γιατί αυτό που δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να ξεχωρίσουμε τον ευάλωτο πληθυσμό και να καλύψουμε ταυτόχρονα διαφορετικές ανάγκες. Κλείσαμε περισσότερο τις πόρτες σε αυτόν τον πληθυσμό και αυτή τη στιγμή εμείς ως ερευνητές, ως μελετητές της ανθρώπινης συμπεριφοράς, μια που είμαστε και κοινωνικοί ψυχολόγοι, πρέπει να κάνουμε αγώνα δρόμου για να καλύψουμε το χαμένο έδαφος. Δηλαδή πήγαμε πολλά χρόνια πίσω. Η βούληση είναι εδώ, 100% το πιστεύω από όλους μας, και η θέληση και οι καλές προθέσεις, αλλά είμαστε πολύ πολύ πίσω σε επίπεδο θάρρους, για παράδειγμα. Πώς θα ξαναβρει μια γυναίκα η οποία ακόμη περισσότερο βασανίστηκε μέσα στο κορονοϊό το θάρρος να αρχίσει να πείθεται από την αρχή, όχι απλά να μιλήσει για την ιστορία της, αλλά να επιμείνει σε αυτή. Κυρία Λιμνιωτάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Μας βοηθήσατε να δούμε όλο το φάσμα, όλο το πλέγμα που συνοδεύει τη βία κατά των γυναικών. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.